έτσι θα σε άφηνα. Δεν το ξέρεις ότι ό,τι μου λες εγώ το κάνω? Μου ζήτησες και άλλα χρώματα, μου ζήτησες και επαναληπτική. Τα έκανα όλα. Δες εδώ μία χρωματάρα που σου έφερα, αριστοκρατική, dusty pink με μαύρο ρέλι, λεπτομέρεια, να το βάλεις σε βάφτιση, να σε κοιτάει όλος ο κόσμος, σε γάμο, σε βάφτιση, σε όπου θέλεις. Δες πόσο αριστοκρατικό, τριπλό σετ στα 25 ευρώ μόνο. Κιμονό, μπλούζα από μέσα μάνικη, παντελονάρα φοβερή, πόσο αριστοκρατικό, πόσο ωραίο, μου το έχεις κάνει sold out πόσες φορές. Θα σου δείξω τι χρωματάρες σου έφερα, γιατί αυτό είναι καινούριο χρώμα και θα φύγει σίγουρα. Λοιπόν, σου έχω πει τα μέτρα, θα στα ξαναπώ για να τα ξέρεις. 25 ευρώ μόνο, τριπλό σετ. Λοιπόν, το κιμονό έχει μάκρος 98, στήθος 1,70 και περιφέρεια 1,60. Η μπλούζα έχει μάκρος 73, στήθος 1,30 και περιφέρεια 1,43 και η παντελώνα μάκρος 1,7, μακριά ωραία παντελώνα, μέση 1,15 και περιφέρεια 1,40. Ατέντο τα κορίτσια μου, γιατί εμένα δεν μ' αρέσει να τα τεντώνω. Δες εδώ αριστοκρατία, δες εδώ αέρας, δες εδώ χρώμα φανταστικό και πού να σου δείξω και τα καινούρια χρώματα. Λοιπόν, πάρε ένα ωραίο ραφ φανταστικό. Καταπληκτικό το μπέζ που το έκανε sold out, στο ξανάφερα, πολλά κομμάτια, πρόλαβε το, 25 ευρώ μόνο. Τέλειο αριστοκρατικό λευκό με μαύρο, καταπληκτικό για καλοκαίρι, για νησί, τέλειο, τέλειο, τέλειο. Το μαύρο με το άσπρο ρέλι που και αυτό μου το τελείωσες και το ξανάφερα. Φανταστικό. Ακουαφιστική, τέλειο, και αυτό πάρα πολύ αριστοκρατικό, πολύ ωραίο, έχει φύγει και αυτό πάρα πολύ. Και καινούριο χρώμα και αυτό το ρουά, πάρ' το να το έχεις με μαύρο, εκτυφλωτικό, υνοπνευματή ρουά, φανταστικό, 25 ευρώ μόνο. Δες εδώ τι σου έφερα, 25 ευρώ 3 σετ, 3 κομμάτια. Μπέρδεψα τα λόγια μου ρε παιδιά, τι πράγμα είναι αυτό, δες εδώ, έχω χάσει τα λόγια μου, για σένα μόνο.